Τώρα στο Νουέβα Τρόβα δεν είσαι με την γυναίκα σου. Όχι, είμαι με τον Αντώνη Κρόμπα. Και κάνετε κωμωδία. Κάνουμε ένα stand-up comedy, ναι. Μια παράσταση stand-up. Αυτό είναι το μαγαζί που έχει η Παπουτσάκη με τον Χρήστο Φερεντίνο, έτσι. Ακριβώς, ναι. Το οποίο ουσιαστικά έχει σκηνή και είναι και μπαρ. Ναι, έχει ένα χώρο που γίνεται διάφορα. Γίνονται Καλλιτεχνικά. live, γίνονται μουσικές. Πίνει ο άλλος και σας βλέπει. Ναι, κανονικά. Καλό είναι αυτό ή κακό? Αυτή μπορεί. Εγώ νομίζω είναι καλό. Καλό είναι. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Κάθε πότε είστε στο Νουέβα Τρόβα? Κάθε Δευτέρα. Ωραία. Είμαι τεράστιος χρονός. Δεν τραγουδάω. Δεν τραγουδάω ποτέ. Δεν τραγουδάω στο μπάνιο. Δεν τραγουδάει η μάνα μου, δεν τραγουδάει η πατέρα. Δεν τραγουδάω δημοτικά. Δεν έχω τραγουδήσει με τους Big Slide. Χορεύω. Κάτι πολύ απαιτητικό. Το λιγότερο που θα μπορούσα να πω για την παράσταση είναι ότι είναι stand-up comedy. Είναι και stand-up comedy, είναι και θεατρικό, είναι και σκετσάκια μαζί με τον Μάκη, είναι και talent show, είναι και λύσεις στο δημογραφικό. Καλησπέρα, μου λένε Μάκη και τα τελευταία 14 χρόνια ασχολούμαι επαγγελματικά με το modeling. Έχω ύψος 1 και 4 και τώρα στο 8 κιλά. Έχω συνεργαστεί με τα μεγαλύτερα πρακτορεία μοντέλων ανά τον κόσμο και στους κύκλους, τους καλλιτεχνικούς κύκλους του modeling είμαι γνωστός με το προσωνύμιο ο Έλληνας Σοφία Λόρεν. Γνωριστήκαμε προ 9 ετών το 2003 στο Διπεθέ Καλαμάτας, όπου παίζαμε στο όνειρο καλοκαιρινής νύχτας και κάναμε τα μαστορία. Έχω και κάτι φίλες μοντέλα, δεν φαντάζεστε τι έχει φτάσει στα αυτιά μου, τι ιστορίες έχουν φτάσει στα αυτιά μου. Είναι για αυτή η νευρική ανορεξία φερή στο κλάδο, δεν είναι τώρα για τέτοια. Ο Μάκης σαν συνεργάτης είναι όπως είναι και φίλος, είναι πολύ αξιόπιστος, είναι πολύ χαβαλετζής, είναι πολύ κύριος, είναι πολύ επαγγελματίας, είναι ανυπόφορος, τον αγαπώ, τον λατρεύω και μακάρι να δουλεύαμε κάθε χρόνο παρέα. Αναθεωρώ. Για ποιο πράγμα? Που είπα πριν ότι είσαι πολύ σοβαρός. Ανάλογα την περίσταση, ξέρεις, άλλες σοβαρός, άλλες χάχας.